Γιανθής Αλαγκούδη μπορεί να έχει αποχωρήσει εδώ και λίγο καιρό από το Survivor, αλλά παραμένει ένα καυτό όνομα του reality επιβίωσης, με την ίδια μάλιστα να μην αποκλείεται να συνεχίσει τηλεοπτικά στον Sky με το Αγρότης Μόνος Ψάχνει. Η γνωστή δημοσιογράφος και παρουσιάστρια έχει αρχίσει τις τελευταίες μέρες να μοιράζεται στα μέσα ενημέρωσης την εμπειρία της από το παιχνίδι, ενώ έχει αναφερθεί και στο τηλεοπτικό της μέλλον, χωρίς ωστόσο να πληροφορήσει για κάποιο συγκεκριμένο project, τονίζοντας πως ιδανική της επιλογή θα ήταν μια εκπομπή infotainment. Τα σενάρια για το Αγρότης Μόνος Ψάχνει και την Ανθής Αλαγκούδη μετά το Survivor. Ήταν γνωστό, όμως, ότι η συμφωνία με το κανάλι του Φαλήρου, που αφορούσε τη συμμετοχή της στο Survivor, είχε σχέση και με πιθανή ανάληψη τηλεοπτικού προγράμματος στο μέλλον, αν και την είδηση αυτή διέψευσε ο Sky. Αυτό δεν αποκλείεται να συμβεί, όπως αποκαλύπτουν η εκπομπή Ευτυχείται και η Ελένη Πολυκάρπου, σύντομα με την εκπομπή Αγρότης Μόνος Ψάχνει, που επανέρχεται στις οθόνες μας και οι αιτήσεις έχουν ήδη ξεκινήσει. Η Ανθής Αλαγκούδη, όπως αναφέρεται, θα έχει ραντεβού με τους ηθήνοντες του σταθμού στις επόμενες δύο εβδομάδες, αλλά έχει και αντίπαλο. Συγκεκριμένα, υποψήφιες για τη θέση της παρουσιάστριας είναι η ίδια και η Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, η οποία επιθυμεί τη δική της τηλεοπτική επιστροφή. Μετά τη συμμετοχή στο J2US είχε αναφερθεί, μάλιστα, ότι η Κωνσταντίνα Σπυροπούλου θα αναλάμβανε μια εκπομπή στη βραδινή ζώνη και ίσως αυτή να αφορά το reality του Αγροτικού Έρωτα. Ακολουθήστε την Εφέλη Ντατσοπούλου στο Instagram. Ο μπαμπάς μου με ψήφισε και τις 5 φορές που ήμουν υποψήφια. Το πρωί του Σαββάτου η Ανθής Αλαγκούδη μίλησε στην εκπομπή Έλα Χαμογέλα και μεταξύ άλλων αναφέρθηκε στη συμμετοχή της στο Survivor 4, ενώ τόνισε πως δεν έχει σκοπό να επιστρέψει σε περίπτωση που τη ζητηθεί κάτι αντίστοιχο από την παραγωγή. Η Ανθής Αλαγκούδη, λίγο καιρό μετά την επεισοδιακή της αποχώρηση από το παιχνίδι, γέλασε αρχικά με την ερώτηση για τις ψήφους από τον μπαμπά της δεδομένης της επίθεσης που της είχε κάνει μέσα στο παιχνίδι ο Τριαντάφυλλος και εξήγησε πως προφανώς και θα την ψήφιζε ο μπαμπάς της και μόνο τις φορές που βγήκε υποψήφια, αφού αυτό είναι και το λογικό. Όχι μόνο μία και δύο και τρεις και πέντε φορές που ήμουν υποψήφια με ψήφισε ο μπαμπάς μου, ο Ηλίας και ο Τζέιμς από τους Μπλε έχουν τις περισσότερες πιθανότητες να νικήσουν. Δεν έχω μετανιώσει καθόλου για τη συμμετοχή μου στο Survivor, αλλά δεν θα ξαναπήγαινα, είπε χαρακτηριστικά η Ανθής Αλαγκούδη.